Καλημέρα, Λευτέρη. Καλημέρα, Δημήτρη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία στον χώρο του εργαστηρίου σου. Εμείς ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε. Θα θέλαμε να μας βοηθήσεις λίγο να γνωρίσουμε το χώρο του εργαστηρίου Παθολογικής Ανατομικής. Παθολογοανατόμος είναι τελικά ο αφανής ήρωας της διάγνωσης? Η τελευταία σου ερώτηση είναι πολύ εύστοχη και ως προς τα δύο σκέλη της. Ο παθολογοανατόμος πράγματι είναι αφανής και στον ασθενή, στον οποίο ποτέ δεν ανακοινώνεται ποιος έβαλε τη διάγνωση, πρακτικά ελάχιστες φορές. Και ξεκινάω την ημέρα μου, θα δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ξεκινάω την ημέρα μου πίνοντας από αυτή την κούπα. Αυτή η κούπα λοιπόν αναφέρεται στα πληρώματα υποβρυχίων στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και έχει τον τίτλο The Silent Service, η σιωπηλή υπηρεσία. Αυτός λοιπόν είναι πραγματικά ο ρόλος του παθολογοανατόμου. Επίσης είναι ωραίος ο παραλληλισμός, γιατί η διάγνωση όταν φύγει από τον παθολογοανατόμο είναι σαν την τορπίλη. Πρώτα απ' όλα δεν γυρνάει πίσω και επίσης μπορεί να κερδίσει μάχη ή μπορεί να κάνει πάρα πολύ μεγάλη ζημιά. Τέλος, ο παθολογοανατόμος τείνει να γίνει πραγματικά αφανής, διότι ολοένα και λιγότεροι γιατροί επιλέγουν παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα, την ειδικότητα της παθολογικής ανατομικής. Τίθεται λοιπόν το ερώτημα, εάν οδηγούμαστε σε έναν αγώνα δρόμου, ως προς το ποιοι θα είναι εκείνοι οι γιατροί, όπως θα δούμε παρακάτω, οι οποίοι θα επικυρώνουν τις νέες διαγνωστικές τεχνολογίες και μεθόδους. Αν θα μπορούσαμε να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι, θα μπορούσες να μας πεις ποιος είναι τελικά ο ρόλος του παθολογοανατόμου στη διάγνωση, στην πρόληψη, στη θεραπευτική προσέγγιση του κάθε ασθενή και κατ' επέκταση και στην πρόληψη, ας πούμε, των ασθενειών? Ο παθολογοανατόμος στην Ελλάδα, δεν ισχύει αυτό παγκοσμίως, ασχολείται πρακτικά μόνο με τον ιστό. Μέσα από τον ιστό εξάγει τη διάγνωση. Και η διάγνωση είναι η βάση για να προχωρήσεις σε οτιδήποτε παραπάνω όσον αφορά τη θεραπευτική παρέμβαση. Είτε αυτή είναι χειρουργική, είτε είναι φαρμακευτική, είτε είναι γενική, είτε είναι στοχεύουσα. Κατά συνέπεια λοιπόν, ο παθολογοανατόμος, εκδίδοντας το ιστολογικό πόρισμα, παρεμβαίνει και στο κομμάτι του να βάλει την πρώτη φορά διάγνωση ή να επιβεβαιώσει μια κλινική διάγνωση, παρεμβαίνει στο να εξαχθούν συμπεράσματα σχετικά με την συμπεριφορά και την πορεία της νόσου. Σήμερα πια ολοένα και περισσότερο παρεμβαίνει στη θεραπευτική επιλογή, η οποία θα γίνει στον ασθενή, και να μην ξεχνάμε ότι με βάση το ιστολογικό πόρισμα κατοχυρώνονται ασφαλιστικά δικαιώματα, δίνονται αποζημιώσεις και όλα αυτά τα πολύ πρακτικά τα οποία αφορούν τον ογκολογικό ασθενή ή και τον μη ογκολογικό ασθενή κάθε ημέρα. Ο αείμνηστος Αλέξανδρος Σημεωνίδης, για τον οποίο η Ευρωπαϊκή Παθολογοανατομική Εταιρεία έχει ιδιαίτερη ομιλία σε κάθε τη συνέδριο προς τιμή του, έλεγε χαρακτηριστικά όταν του μετέφερε κάποιος ότι αυτός ο ασθενής έχει καρκίνο. Το πρώτο ερώτημά του ήταν, έχει ιστολογική εξέταση? Εάν του έλεγαν όχι, έλεγε τότε δεν έχει καρκίνο. Αυτός λοιπόν είναι ο ρόλος του παθολογοανατόμου, είναι να σφραγίσει τεκμηριωμένα τη διάγνωση. Καθημερινά διαβάζουμε και ακούμε στα σχετικά μέσα μαζικής ενημέρωσης στον τομέα της υγείας για στοχευμένες θεραπείες. Ποιος είναι ο ρόλος του παθολογοανατόμου και του παθολογοανατομικού εργαστηρίου πάνω σε αυτόν τον τομέα? Σήμερα εμπλέκεται ολοένα και περισσότερο. Ενώ παλιά ήταν αυτός ο οποίος θα έδινε πληροφορίες σχετικά με την πρόγνωση, σήμερα έχει κυρίαρχο ρόλο σχετικά με την πρόβλεψη της ανταπόκρισης σε συγκεκριμένες θεραπείες. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται μέσω της ανίχνευσης από τον παθολογοανατόμο
με ποικίλες μεθόδους συγκεκριμένων βιοδικτών. Έτσι λοιπόν ερχόμαστε σε ένα σημείο που πάλι θα πάω πίσω σε μια κυρίαρχη φυσιογνωμία στην παθολογική ανατομική, τον Χουάν Ροζάι, ο οποίος είχε γράψει ένα βιβλίο με τίτλο «Οδηγώντας το χέρι του χειρουργού». Σήμερα λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι γράφονται τα πρώτα κεφάλαια του βιβλίου, το οποίο θα έχει τίτλο «Οδηγώντας τη θεραπευτική απόφαση του ογκολόγου». Θα πρέπει να πούμε στο σημείο αυτό ότι η εφαρμογή των βιοδικτών προϋποθέτει ενέργειες εκ μέρους του παθολόγου ανατόμου, οι οποίες έχουν να κάνουν με τη διασφάλιση της καταλληλότητας και της ακεραιότητας του ιστού. Έτσι λοιπόν ο παθολογοανατόμος ως θεματοφύλακας του ιστού του ασθενούς έχει πρώτα απ' όλα τη μέριμνα της σωστής συντήρησης και επεξεργασίας του ιστού. Και σε δεύτερο λόγο έχει να κάνει με την πιστοποίηση, αν θέλεις, της καταλληλότητας και της επάρκειας του ιστού προκειμένου να υποβληθεί σε όλες αυτές τις προηγμένες μοριακές ή ανοσοϊστοχημικές μεθόδους, οι οποίες θα μας δώσουν και τον οδηγό για το ποια θεραπεία πρέπει να ακολουθήσει. Κατά συνέπεια λοιπόν δεν περιοριζόμαστε μόνο στον διαγνωστικό ρόλο του παθολογοανατόμου, αλλά και στο ρόλο του ως εγγυητή της καταλληλότητας του υλικού προκειμένου να εξαχθούν συμπεράσματα ως προς τους βιοδείκτες. Πάνω σε αυτό το θέμα ισχύει και για την παθολογική ανατομική, αυτό το οποίο ισχύει και για την πληροφορική. Έχουν ένα αξίωμα το οποίο λέει garbage in, garbage out. Σκουπίδια παίρνει, σκουπίδια βάζει, σκουπίδια εξάγεις. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με το παθολογοανατομικό εργαστήριο, παρασκευαστήριο καταρχήν, όπου προπαρασκευάζεται ο ιστός και στη συνέχεια ελέγχεται από τον παθολογοανατόμο ως προς την καταλληλότητά του. Εάν αυτά δεν ισχύσουν, το αποτέλεσμα των βιοδικτών που θα πάρεις προκειμένου να καθορίσεις τη θεραπευτική παρέμβαση είναι ανώφελο. Συνεχίζοντας την κουβέντα μας, την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα μας, θα ήθελα να μου πεις για το σύγχρονο παθολογικό εργαστήριο και τη θέση της ΡΟΣ. Όπως ξέρεις Δημήτρη, παρακολουθώ τη ΡΟΣ στενά πολλά χρόνια πριν υπάρξει η ΡΟΣ Diagnostics στην Ελλάδα. Και έχω και στενή συνεργασία μαζί της. Η ΡΟΣ λοιπόν είναι από τις εταιρείες οι οποίες εισήγαγαν την καινοτομία στο παθολογοανατομικό εργαστήριο, αρχικά με την είσοδο της αυτοματοποιημένης ανοσοϊστοχημίας μέσω των συστημάτων της Ventana, αλλά και των προηγμένων αντισωμάτων και στη συνέχεια διαγνωστικών συσκευών τύπου Companion Diagnostics, συνοδών διαγνωστικών. Επίσης, αντιλήφθηκε πάρα πολύ γρήγορα ότι προκειμένου αυτά να έχουν απόδοση και αποτέλεσμα, απαιτείται εκβάθρον αναδιοργάνωση της όλης διαδικασίας επεξεργασίας του ιστού και διαχείρισης του ιστού μέσα στο παθολογοανατομικό εργαστήριο. Έτσι λοιπόν, πέρα από τις πλατφόρμες της ανοσοϊστοχημίας, εισήγαγε και συστήματα, αν θέλεις, σήμανσης και ιχνηλάτησης των δειγμάτων μέσα στο εργαστήριο, όπως είναι το Vantage, εισήγαγε προηγμένες μεθόδους λειτουργίας του εργαστηρίου μέσω Lean Six Sigma, και όλα αυτά έχουν τεράστια σημασία σήμερα προκειμένου, όπως είπαμε προηγουμένως, να έχεις ένα από αποδεκτό έως τέλειο αποτέλεσμα βιοδείκτη. Ακούγοντας αυτά τα ενδιαφέροντα ιστορικά στοιχεία που ανέφερες για τη ΡΟΣ και τη Ventana, τι προσδοκάς από τη συνεργασία σου με τη ΡΟΣ, τώρα και στο μέλλον? Λοιπόν, επειδή περίμενα ότι θα μου το ρωτούσες αυτό, κάθισα και τα έγραψα για να είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένος και θα μου επιτρέψει να τα διαβάσω. Πώς θα το έβλεπα? Θα έλεγα ότι η ΡΟΣ πρέπει να διατηρήσει και να ενισχύσει τις πολιτικές ενημέρωσης των παθολογοανατόμων
και των κλινικών ιατρών για την αξία της διαχείρισης του ιστού. Θα πρέπει να μπει στην υποστήριξη προγραμμάτων ποιοτικού ελέγχου και διαπίστευσης των παθολογοανατομικών εργαστηρίων. Θα περίμενα μια μεγαλύτερη τιμολογιακή ευελιξία στην αρχική εισαγωγή των καινοτόμων διαγνωστικών συστημάτων στην Ελλάδα και φυσικά θέλω να τη δω να εντοπίζει και να υποστηρίζει κέντρα αριστείας στην παθολογική ανατομική στην Ελλάδα. Αν θα ήθελα να πω συνοπτικά και συμπερασματικά το τι περιμένω εγώ ως παθολογοανατόμος και ως εργαστήριο και ως εταιρεία διαγνωστική από τη ΡΟΣ. Συνοψίζοντας, θα ήθελα να μου πεις την άποψή σου σχετικά για το μέλλον της υγείας στην Ελλάδα γενικότερα και ποια είναι η δική σου οπτική γωνία. Ως γενική ερώτηση θα μπορούσε κανείς να απαντήσει «Κάνε με προφήτη να σε κάνω Θεό». Τώρα, αν θέλουμε να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι, θα σου πω ότι δεν είμαι έτσι όπως διαχειριζόμαστε την υγεία στην Ελλάδα, δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος για το μέλλον της. Θα ξεκινήσουμε από τη βασική αρχή του ότι ο ασθενής δεν πρέπει να διαπραγματεύεται την υγεία του οικονομικά εννοώ με τον πάροχο της υγείας του, είτε αυτός είναι γιατρός, είτε είναι κλινική, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν είναι θεμελιώδες και απαραίτητο να υπάρξει μια πολιτική παροχής ενός ορθολογικού πακέτου υπηρεσιών υγείας στην Ελλάδα. Αυτό προϋποθέτει βεβαίως κοστολόγηση και ενημερωμένη επιλογή του τι θα περιέχει αυτό το πακέτο. Μέχρι στιγμής θεωρώ ότι έχουμε αποτύχει ικτρά στο να διαμορφώσουμε μια τέτοια παροχή. Από εκεί και πέρα, όπως και σε όλες τις ανεπτυγμένες χώρες, η παροχή της υγείας θα εξαρτηθεί από το επίπεδο ασφαλιστικής κάλυψης και εννοώ υγειονομικής ασφαλιστικής κάλυψης και από την διαχείριση των πόρων και των χρημάτων αυτού του πακέτου. Έχει να γίνει πάρα πολλή δουλειά σε αυτούς τους τομείς και τέλος στην εφαρμογή και υλοποίηση όλων αυτών που θα αποφασιστούν έρχονται οι ρυθμιστικοί και οι ελεγκτικοί μηχανισμοί και κυρίως η συντονισμένη δράση αυτών των μηχανισμών, είτε λέγεται ΕΟΦ, είτε λέγεται ΕΟΠΗ, είτε λέγεται Εθνικό Σύστημα Διαπίστευσης, προκειμένου όλοι να παίζουμε στο ίδιο γήπεδο και με τον ίδιο τρόπο. Αυτό αυτή τη στιγμή το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και ως εταιρεία και εμείς το γνωρίζουμε ως εταιρεία, ότι δεν υπάρχει αυτό που λέμε στα αγγλικά επίπεδο γήπεδο, level field. Και προς αυτό τέλος έχει να γίνει πολλής δρόμος. Εάν όλα αυτά αρχίσουν να μπαίνουν σε ένα κανάλι, τότε θα αλλάξει και η αίσθηση που έχω για το μέλλον, το outlook αν θέλεις, για το μέλλον της υγείας στην Ελλάδα. Λευτέρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο που μας αφιέρωσες και τις πολύ χρήσιμες και ενδιαφέρουσες απαντήσεις σου. Εγώ ευχαριστώ για άλλη μια φορά για την ευκαιρία που μου δώσατε να πω κάποια πράγματα που ήθελα να ακουστούν. Η διαδικασία της ιστολογικής εξέτασης ολοκληρώνεται σε 3 μεγάλα στάδια, που είναι το προαναλυτικό, το αναλυτικό και το μετααναλυτικό. Το προαναλυτικό στάδιο περιλαμβάνει την παραλαβή ενός περιστατικού που έρχεται για εξέταση, την ταυτοποίηση του ασθενούς με το δείγμα, ανάλογα με τις πληροφορίες οι οποίες αναφέρονται στο κλινικό παραπεμπτικό, την καταχώρηση και την κωδικοποίηση του περιστατικού στο πληροφοριακό σύστημα του εργαστηρίου και συνεχίζουμε με το αναλυτικό στάδιο, το οποίο περιλαμβάνει την μακροσκοπική επεξεργασία και προπαρασκευή του δείγματος, δηλαδή τη λήψη τομών από το νοπό δείγμα, την ολοκλήρωση της μονιμοποίησης του δείγματος, η οποία ξεκινάει από τη στιγμή που το δείγμα αυτό θα αφαιρεθεί από το σώμα, την βασική επεξεργασία του δείγματος, η οποία ουσιαστικά γίνεται μέσα σε μια συσκευή η οποία λέγεται ιστοκινέτα, την σκήνωση του δείγματος προκειμένου να κάνουμε τα αποκαλούμενα block, την μικροτόμηση
των μπλοκ ή κύβων παραφίνης στα ελληνικά, την χρώση των ιστολογικών τομών με αιματοξυλίνη ιωσίνη καταρχήν, προκειμένου να τεθεί η βαστική ιστολογική διάγνωση, την κάλυψη των τομών, την αντιπαραβολή των τομών με τους κύβους παραφίνης, προκειμένου να διασφαλιστεί ότι όλο το υλικό περιλαμβάνεται ως τομή στο ιστολογικό πλακίδιο, και την κατανομή του υλικού στους παθολογοανατόμους για μελέτη. Επίσης, στο αναλυτικό στάδιο περιλαμβάνεται η μικροσκοπική μελέτη του δείγματος από τον παθολογοανατόμο και κατ' επέκταση η ιστολογική διάγνωση, ενώ πηγαίνουμε στο μετααναλυτικό στάδιο, όπου ο παθολογοανατόμος υπαγορεύει το παθολογοανατομικό πόρισμα, ακολουθεί η συγγραφή του πορίσματος από τις γραμματείς, η έγκριση του πορίσματος, το οποίο επιστρέφεται στον παθολογοανατόμο προκειμένου να δει ότι αυτό έχει συμπληρωθεί σωστά, η επικοινωνία του πορίσματος στον κλινικό γιατρό ή στον ασθενή, εάν αυτός είναι το σημείο επικοινωνίας, και στη συνέχεια η τήρηση των αρχείων, τα οποία περιλαμβάνουν το ιστολογικό πόρισμα, τους κύβους παραφίνης από κάθε περιστατικό και τα ιστολογικά πλακίδια. Εφόσον ζητηθούν κατά τη διαδικασία αυτή επικουρικές τεχνικές, όπως είναι η ανοσιστοχημία ή η μοριακή βιολογία, υπάρχει διαφορετική οδός επεξεργασίας, η οποία αναλύεται ανάλογα με την τεχνική η οποία θα χρησιμοποιηθεί.